Είναι ιδιαίτερα σημαντικό καταρχήν το γεγονός ότι ο Σαλονικός σε ένα νησί που είναι κοντά μεν στην Αθήνα, αλλά έχει μια δυτική του ιστορία, προσφέρει στο άθλημα του βόλεϊ και του beach volley αυτά τα 3 χρόνια. Θα ήθελα να συγχαρώ τους ανθρώπους του Σαλονικού αλλά και τον κόσμο της Αίγινας που έχει αγκαλιάσει τις προσπάθειές του όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Να ευχηθώ δύναμη και να προσπαθήσουμε στο μέλλον να δούμε μακάρι όσο γίνεται πιο ψηλά την ομάδα του Σαλονικού και βεβαίως να έχουμε μεγάλες οργανώσεις και beach volley στην Αίγινα. Η Ομοσπονδία στηρίζει αυτές τις προσπάθειες των μικρών νησιών που... Είναι δεδομένο. Η αρχή μας είναι να φέρουμε το βόλεϊ σε όλη την Ελλάδα. Αυτή είναι η στρατηγική που υπηρετούμε όλο το χρονικό διάστημα αυτό και νομίζω ότι θεωρείται δεδομένο, όπως ήδη συμβαίνει, ότι στηρίζουμε τις προσπάθειες που γίνονται από το Σωματείο του Σαλονικού αλλά και από όλα τα αντίστοιχα σωματεία σε όλη την Ελλάδα. Άρα πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να διαρκέσει τον χρόνο? Ναι, και το πιστεύω και το εύχομαι και το ελπίζω. Όταν το 2011 ξεκίνησε η προσπάθεια να διοργανώσουμε το πρώτο μάστερ της χρονιάς αυτής, υπήρχε νοπή ακόμα η μεγάλη επιτυχία από το μάστερ της Αθήνας, του Συντάγματος, και όταν όλοι βρεθήκαμε στην Αίγινα για να αναλάβουμε αυτή την προσπάθεια, για όλους μας ήταν ένα στοίχημα. Το στοίχημα αυτό πέτυχε, βγήκε μια μεγάλη διοργάνωση, η οποία συνεχίστηκε για τα επόμενα χρόνια και η οποία ήταν η αρχή της δημιουργίας του συλλόγου, της επανίδρυσης του συλλόγου, του Σαλονικού. Ο Σαλονικός στηρίχτηκε και ξεκίνησε με το μεράκι κάποιων ανθρώπων, κυρίως του Στάθη του Νικολούζου, με τον οποίο με συνδέουν κοινοί αγώνες από το παρελθόν. Ξεκίνησε από το μεράκι αυτών των ανθρώπων που δεν υποστέλουν τη σημαία σε μια εποχή που οι συνθήκες είναι δυσμενείς, σωματεία συρρυκνώνονται, σωματεία βάζουν λουκέτο. Ο Σαλονικός ξεκίνησε από την αρχή να ξανασχολείται με το βόλεϊ, να διοργανώνει κάπου το καλοκαίρι, να καλεί τους κορυφαίους προπονητές, να βάλει το βόλεϊ στα σχολεία, σαφώς με την τοπική αυτοδιοίκηση, σαφώς με συνεργασίες, αλλά πραγματικά θέλω να ευχηθώ να είναι όλοι δυνατοί, γεροί, να συνεχίσουν την προσπάθεια και το ελληνικό βόλεϊ έχει ανάγκη από τέτοιους ανθρώπους, από ανθρώπους που φυλάτουν θερμοπύλες σε αυτή την εποχή που ζούμε. Για την ομάδα του Σαλονικού και για τον κύριο Στάθη Νικολούζο, ο οποίος είναι ο ηθήνο νους και της δημιουργίας και της λειτουργίας αυτής της ομάδας, και ό,τι αφορά τα 3 χρόνια με την ευκαιρία της συμπλήρωσης των 3 πρώτων χρόνων λειτουργίας αυτής της ομάδας, έχουμε τα καλύτερα. Πραγματικά θέλω να μεταφέρω πάρα πολλά συγχαρητήρια, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά και λόγω τεπιότητας με τι συνθήκες δουλεύει αυτή η ομάδα. Ξέρω πολύ καλά τις προσπάθειες που κάνουν όλοι οι άνθρωποι εκεί στην Αίγινα για το βόλεϊ στο νησί. Χωρίς κλειστό γυμναστήριο, βρήκαν ένα χώρο σε ένα σχολείο, το κάνανε σε ένα πολύ καλό γυμναστήριο, το οποίο μπορεί να είναι βέβαια μικρό, αλλά εξυπηρετεί πάρα πολύ καλά τις ανάγκες. Νομίζω ότι αυτή η ομάδα θα έχει πολύ μέλλον και με την δημιουργία του νέου κλειστού γυμναστηρίου που είναι στις καλένδες να γίνει τα επόμενα χρόνια, θα υπάρχει πολύ μεγάλη άνθηση όσο υπάρχουν Στάθης Νικολούζος και οι συνεργάτες του στον χώρο της Αίγινας, στον χώρο του βόλεϊ στην Αίγινα. Άρα πιστεύετε ότι αυτή η προσπάθεια μπορεί να ευωδώσει, μπορεί να... Αυτή η προσπάθεια σίγουρα θα ευωδώσει, γιατί ξέρω πολύ καλά το Στάθη και ξέρω πολύ καλά τις ικανότητές του και το πόσο πόσο πεισματάρης είναι και αυτό που θέλει να κάνει θα το πετύχει. Η Αίγινα είναι ένα σημείο το οποίο ξεκίνησε το beach volley πολύ παλιά και πιστεύω ότι έχει δυναμώσει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, τα 3 τελευταία χρόνια. Ο Σαλονικός είναι μια ομάδα που εγώ κάποτε έπαιζα αντίπαλος στο ανοιχτό της γήπεδο, στο γήπεδο του ποδοσφαίρου εκεί που έχει γίνει πλέον το beach volley. Πιστεύω ότι η Αίγινα θα είναι η έκπληξη τα επόμενα χρόνια. Όλη η Αίγινα έχει πέσει πάνω στο βόλεϊ, δηλαδή έχουμε δει τόσους χορηγούς στην Αίγινα οι οποίοι δεν τους βλέπουμε πουθενά αλλού και όχι μόνο θα αντέξει, θα δυναμώσει. Αρκεί να γίνει ένα κλειστό γυμναστήριο στην Αίγινα της προκοπής. Η Αίγινα θα δυναμώσει πάρα πολύ και
θα τη δούμε και σε υψηλότερες κατηγορίες. Έχω το ευχηθώ να συνεχίσει την ανωδική πορεία που έχει σαν σύλλογος. Ξέρω από πρώτο χέρι τη δουλειά που γίνεται, γιατί το καλοκαίρι ήμουν εκεί σε ένα κάμπ που διοργάνωσε. Οι άνθρωποι του συλλόγου έχουν πολύ μεράκι και τα παιδιά έχουν πολύ όρεξη και τους εύχομαι τα καλύτερα και να κάνουν συνέχεια βήματα πρόοδου όπως έχουν κάνει μέχρι στιγμής. Πιστεύετε ότι αυτή η προσπάθεια θα αποδώσει? Η προσπάθεια αυτή θα αποδώσει εάν συνεχιστεί με το ίδιο μεράκι και αν δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις, όπως παραδείγματος χάρη η δημιουργία ενός κλειστού γυμναστηρίου, ένα χώρου προπόνησης καλύτερος. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι και άλλες ομάδες από νησιά έχουν προχωρήσει, όπως η Νάξους και η Σαντορίνη, και όλα αυτά οφείλονται στο μεράκι των ανθρώπων και στις καλές εγκαταστάσεις που έχουν τα νησιά. Καταρχήν να τα κατοστήσει. Εγώ θα ευχηθώ 2015 ευχές, μιας και μπαίνει το 2015, υγεία, πρόοδο και ό,τι καλύτερο για τη νέα χρονιά. Υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων που αγαπάνε το βόλεϊ, το νησί το αγκάλιασε, οι οικογένειες του νησιού αγκαλιάσαν το βόλεϊ και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ λοιπόν ότι τα επόμενα χρόνια θα δούμε και μια ομάδα ακόμη πιο ψηλά, όπως έχουμε δει τώρα στην Α1 γυναικών, όπως είναι η Νάξος, η Σαντορίνη και το Ρέθυμνο. Ελπίζω και εύχομαι από καρδίας να δούμε και την ομάδα της Αίγινας. Θα ευχηθώ φυσικά καλή επιτυχία με υγεία σε όλες τις αθλήτριες, σε όλο το προπονητικό team αλλά και σε όλους τους συνεργάτες και συντελεστής αυτή της πολύ επιτυχημένης πορείας. Εύχομαι τα επόμενα χρόνια να θαυμάσουμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα και σιγά σιγά να είναι αντίπαλος της ΑΕΚ στην Α1 εθνική κατηγορία. Νομίζετε ότι αυτή η προσπάθεια θα αποδώσει? Πιστεύω ότι ήδη έχει αποδώσει, έχει πάρα πολλούς καρπούς η μέχρι τώρα πορεία. Θα έλεγα ότι είναι πολύ τυχερή η Αίγινα και γενικότερα ο Σαρονικός που έχει στο τιμόνι το Στάθη Νικολούζο, ο οποίος έχει κάνει φοβερά πράγματα. Είχα την τύχη να τα δω από κοντά την καλοκαιρινή περίοδο και θέλω να πιστεύω ότι αυτή η προσπάθεια με τη βοήθεια όλων θα συνεχιστεί και θα πάει ακόμα καλύτερα. Παρόλο που είναι 3 χρόνια ο σύλλογος, έχει κάνει πολύ αξιόλογη δουλειά, έχει μαζέψει πάρα πολλά παιδάκια και πάρα πολύ καλά παιδιά. Τους εύχομαι υγεία σε όλους και στην διοίκηση και στα κορίτσια, πάρα πολλές επιτυχίες και χρωστάνε ένα κύπελο, μην το ξεχνάνε. Τότε το εύχομαι φέτος να το πάρουνε. Αυτή η προσπάθεια πιστεύετε θα έχει μέλλον? Ναι, θα έχει μέλλον και θα αποδώσει, γιατί είναι ντόπια κορίτσια, τα οποία είναι πάρα πολύ ταλαντούχα και η διοίκηση είναι πάντα δίπλα τους και τους βοηθάει με ό,τι καλύτερο δυνατό. Ja imam jako dobro iskustvo, jako lepo iskustvo sa ekipom Saronikas. He has a really nice and really good experience with this team. Mjesec dana smo baš lepo radili na otoku. For a month they really had a good atmosphere and they really worked well. Sviđa mi se atmosfera i sviđa mi se organizacija kakva je bila tih mjesec dana u klubu. Coach is really impressed by the entire organization of the club and also the atmosphere that they have on the island. I bio sam iznenađen da, iako smo 2 puta dnevno trenirali, da je bio jako dobar odaziv igračica i sve su redovno mjesec dana dolazile na trening. So even though they practice twice a day, coach is really surprised and positively surprised how they react on the call, and everybody was practicing all the time. I pokazalo se da iako je to jako malo mesto, da ima mnogo talenata i da ima budućnost. So coach thinks that this island has a big future since he saw many talents over there. Jako je važno da ljudi koji vode klub da su mnogo agilni i non stop unapređuju organizaciju kluba i uslove rada. So it's really important that the people of the club, so staff, work on this to improve each day so they can have a good organization and even better future. I ovom prilikom pozdravljam
sve u klubu koji rade, i decu, i igračice, i jako ih puno volim i želim im puno uspeha u budućnosti. Coach wants to say hi to everybody over there at the island, to the kids, to the players, and he says he really had a good experience with them and he loves them. And his wish? Pa moja želja, pa ja vidim u najbliže vreme, najskorije vreme vidim u višem rangu i vidim da s obzirom na organizaciju kluba da će taj klub vrlo brzo igrati u najvišem rangu. So by looking at the entire organization of the club, he thinks they will play soon at the highest level. Η ευχή είναι μία, να μπορούν να συνεχίσει να συγκεντρώνονται παιδάκια στο γήπεδο. Μαθαίνω ότι γίνεται καλή δουλειά, έχετε έμπειρους προπονητές. Ελπίζω να λυθούν και τα θέματα με το γηπεδικό και όλα να πάνε καλά. Είναι άλλο ένα νησί που μπαίνει στο χάρτη, γίνεται σοβαρή δουλειά. Θα ήθελα κάποια στιγμή να έρθω και από κοντά να το δω. Τα τουρνά του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος beach volley που συνέβησαν εκεί ήταν επιτυχημένα. Θέλω να ευχηθώ μακροημέρευση, το σωματείο από 3 να φτάσει στα 103 χρόνια και να γίνεται μια σταθερή δουλειά εκεί για την τοπική κοινωνία και να προσφέρει στον αθλητισμό. Είναι ένα νησί, οπότε τα νησιά μπορούν να προσφέρουν κυρίως στο beach volley. Έτσι. Θα μ' άρεσε πολύ η Αίγινα να είναι ένας σταθμός για να μπορούμε να κάνουμε τα κάμπας, να συμμετέχουμε εκεί σε διάφορες δραστηριότητες, να δώσουμε κι εμείς πίσω ό,τι μπορούμε στην τοπική κοινωνία. Μακάρι, έχουμε πολλά νησιά και πιστεύω ότι μπορεί να δώσει αυτό. Έχει και μεγάλο αιγιαλό. Μακάρι να συμβεί και αυτό. Νομίζω ότι το beach volley μπορεί να αναπτυχθεί ιδιαίτερα ειδικά στις ακαδημίες. Είναι πολύ καλό που γίνεται μια προσπάθεια από έναν τόπο όπως είναι η Αίγινα, που βρέθηκε εκεί το καλοκαίρι σε μια διοργάνωση beach volley που ήταν άψογη. Ελπίζω να συνεχίσει να γίνεται αυτή η προσπάθεια, γιατί μόνο καλό μπορεί να κάνει και στα παιδιά του νησιού και σε όλους. Μόνο καλό μπορεί να κάνει και στα άθλημα να υπάρχουν τέτοιες ομάδες σε τέτοιους τόπους. Να συνεχίσει την καλή προσπάθεια που κάνει. Τα τελευταία χρόνια έχει κάνει μεγάλα άλματα. Υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα που δουλεύουν εκεί με πολύ καλούς προπονητές και παράγοντες. Η δουλειά που γίνεται φαίνεται κάθε χρόνο και μακάρι να συνεχίσουν με αυτό το ρυθμό. Μετά την περσινή εμπειρία και φιλοξενία, που τους ευχαριστούμε γιατί πέρασαμε πολύ όμορφα πέρσι, τους εύχομαι καλή επιτυχία, να έχουν μια καλή σεζόν με υγεία και πολλές επιτυχίες και να συνεχίσουν την άνωτη πορεία που έχουν ξεκινήσει. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια στο Σαλονικό, να συνεχίσει να προσφέρει στον αθλητισμό και ιδιαίτερα στο βόλεϊ και στο beach volley, να πετύχει τους στόχους για τη φετινή χρονιά και να έχουν υγεία όλες οι αθλητρίες. Είναι πάρα πολύ ωραίες οι εγκαταστάσεις εκεί. Εύχομαι ό,τι καλύτερο στην ομάδα. Είναι πολύ σημαντικό να συνεχίσει με μια καλή πορεία και αυτό εύχομαι ό,τι καλύτερο. Έχω να ευχηθώ στο σύλλογο αυτό, τον οποίο πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα κάνει πολύ καλά βήματα, ήδη έχει κάνει πολύ καλά βήματα. Τους εύχομαι να πάνε πάρα πολύ καλά, έχουν μέλλον, έχουν πολύ καλό υλικό και να έχουν υπομονή και πιστεύω ότι θα τους πάνε πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Φαντάζομαι ότι θα έχουν ευχηθεί και άλλοι αθλητές και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να του πω ότι πραγματικά ένα μεγάλο μπράβο για αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Για τα 3 χρόνια τόσο στο βόλεϊ όσο και στο beach volley, για την ανάπτυξη του αθλήματος, καλή συνέχεια, καλό κουράγιο, καλή νέα χρονιά και θεωρώ, επειδή έχω βρεθεί κιόλας πέρυσι με την ομάδα της ΑΕΚ που κάναμε προετοιμασία στην Αίγινα, ότι γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά και πραγματικά καταρχήν με συγκίνησε η πολύ μεγάλη διάθεση από μέρος των παιδιών να είναι μέρος της ομάδας του Σαλονικού. Τους εύχομαι να συνεχίσουν με το ίδιο πάθος, να έχουν θέληση και επιθυμία για δουλειά, γιατί το άθλημά μας έχει ανάγκη από νέα ταλέντα, από παιδιά τα οποία αγαπούν το βόλεϊ, έτσι ώστε να δώσουν το καλό παράδειγμα και σε άλλες ομάδες να ακολουθήσουν την ίδια προσπάθεια του Σαλονικού. Οπότε εύχομαι τα καλύτερα σε όλους τους πρωταγωνιστές της προσπάθειας αυτής, που γνωρίζω και προσωπικά τον κύριο Νικολούζο, αλλά και όλους τους υπόλοιπους προπονητές και όλοι όσοι στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια και εγώ εύχομαι και θέλω όποτε με καλέσουν να ξαναβρεθώ κοντά τους.